Γεια σας παιδιά, είμαι ο Άγγελος και σήμερα θα παίξουμε ένα ακόμα επεισόδιο Minecraft. Ήθελα να σας δείξω αυτό το mod που είναι δίπλα από το Minecraft, αυτό εδώ πέρα, που μπορείς να έχει βασικά καρέκλες, κανονικά τραπέζια και αυτά. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε το κόσμο μας, η φανταγαρίδα. Τώρα δεν ακούγεται το θόρυβος, ο δυνατός. Επίσης θα μιλάω λίγο πιο σιγά γιατί αυτή τη στιγμή κοιμούνται οι γονείς μου και δεν πρέπει να σου ξυπνήσω. Ναι, είχαμε μείνει στο σπίτι μου που είχαμε φτιάξει το στέκι της φαντγαρίδας. Το άφησα αυτό το σπίτι και ήρθα εδώ σε ένα village. Ήρθα ένα village και ήρθα να μείνω. Μάλλον τώρα θα πάμε για mine. Να πάρω μερικά πράγματα από εδώ, μια μπριζόλα. Πάρω τις πέτρες. Θα ψήσω στο φούρνο τις πατάτες. Θα βάλω και ξύλι γιατί το φωτιάρι δεν κρατάει πολύ ώρα. Κι άλλο. Από armor έχω αυτό. Το βρήκα στο village και έχω τώρα iron παντελόνι. Ωραία. Θα πάμε για mine αφού κοιμηθούμε. Human notres now. There are monsters. Έχει κοντά τέρατα στο σπίτι. Για να προσπαθήσω να τα δω. Τι ήρθες εσύ εδώ μέσα, φύγε. Σόφα. Έξω, έξω. Έξω. Τι να σου πω. Έτσι κοιμόμαστε. Ωραία. Για mine λέω να ξεκινήσω. Θα σκάψω κάπου κοντά εκεί πέρα. Για mine. Και αυτό. Άντε, ας ξεκινήσω. Αν πεθάνουμε θα μας πονάει εδώ τώρα. Ας κάψω εδώ. Ναι, δεν πειράζει, εδώ. Ένα κάλυμα. Βασικά δαυλούς έχω, δεν έχω. Θα βρω κάλυμα, δεν είναι να μην βρω. Είναι 1,8 version. Το Minecraft που παίζω. Τώρα δεν θα βλέπω τίποτα, έπρεπε να πάω να πάρω ξύλο. Ελπίζω να φαίνεται σε εσάς. Εγώ δεν βλέπω τίποτα, μάτι Παναγία. Όντως πρέπει να πάω για charcoal για να ψήσω το ξύλο για να κάνω κάρβουνο. Εκεί είναι και λίγο μακριά, εντάξει. Εδώ. Με κάποιο λόγο δεν πηδάει. Μάλλον με λάγκαρε.
Σε λίγο καιρό θα μπούμε και σε σερβερ, livebot, κάπως έτσι λέγεται, δεν ξέρω πώς λέγεται. Το έχω κατεβάσει πάνω. Θα το παίξω μέχρι κάποια φορά. Σίγουρα θα είμαι εκεί πέρα άχρηστος. 100% γιατί από κινητό είμαι ό,τι να είναι. Δεν μπορώ να παίξω. Αλλά άμα παίξω από PC, όλοι συνεχά, ειδικά όσοι δεν ξέρουν το server tag, το tagcraft, συγγνώμη, θα το βάλω κάτω στην περιγραφή του βίντεο, να το δείτε άμα θέλετε μπείτε. Δεν είναι από το κινητό, είναι από υπολογιστή. Ναι. Να μπείτε, είναι ωραίο. Ξέρω κι άλλο server, αλλά εκείνο είναι το πιο συχνό που μπαίνω. Γενικώς όταν μπαίνω Minecraft δεν παίζω σε κόσμος, μπαίνω στο server. Αλλά το κινητό εντάξει είναι λίγο διαφορετικά. Πού ήταν τώρα η τρύπα, πού ήταν ρε. Εκεί πάνω θα ήταν, θυμάμαι. Μήπως με απατάει η μνήμη μου. Εδώ θα είναι κάπου. Εκεί. Πέσε. Ωραία. Να κάνω. Σκά έχω τραπέζι πάνω μου. Δεν έχω. Οπότε θα κάνω ένα. Ξανά. Να ανοίξω. Αυτό εδώ. Εδώ. Και βάλε εδώ αυτά. Και να κατεβάλω αυτά. Το φως το αλήθινο. Επιτέλους λίγο φως. Κάνουμε torch. Τους βάλω εδώ. Άλλο ένα ξύλο να γίνει, έτσι. Μ' αρέσει που θα κάνω επεισόδιο για mine και δεν πάω για mine, τέλος πάντων. Τουλάχιστον να το καταφέρουμε να κάνουμε λίγο. Και αυτό. Και άλλο κάτω. Πάρω το ταυλό. Σπάστο. Άμα ακούσετε κάποια φωνή τώρα ή αργότερα, οι γονείς μου είναι πάλι. Επιτέλους. Iron. Κάποια στιγμή θα δείξω και τη φάτσα μου. Και θα κάνω Q&A. Θα σχολιάζουμε βίντεο και αυτά γενικά. Κάπως δεν θα ψάχνω, δεν θα πάω κι άλλο βαθιά. Εδώ τριγύρω. Έχω χαμηλώσει το volume στο τέρμα, γιατί από το κινητό, άμα το ανεβάσει στο YouTube, ακούγεται χάλιο ήχος. Ειλικρινά τώρα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο.
ίσως τα δικά μου ηχεία, το κινητό μου δεν είναι καλά, ίσως το Minecraft ο ήχος δεν είναι καλός, δεν ξέρω τι γίνεται. Αλλά ελπίζω να μην σας πειράζει άμα το έχω χωρίς volume. Πρέπει να κάνω και πίκαξ τώρα. Σκοφοδόκι. Ωραία. Σπάστηκε αυτό. Ακόμα να βρω αυτό. Άγιαξε μου. Εδώ τριγύρω. Στο προηγούμενο βίντεο είχα πει ότι θα πάω να χτίσω σπίτι. Βρήκα ένα εδώ στο village, δεν ξέρω αν θα πάω να κάνουμε μαζί σπίτι, ένα δικό μας. Αυτό ήταν ένα μικρό βίντεο, δεν πήγαμε για mine πολύ, ίσως να βρήκαμε λίγο iron. Τώρα θα ανέβω μάλλον πάνω. Και αυτός τώρα θα τους αφήσω εδώ πέρα για να ξέρω ότι εδώ θα είναι το mine μου. Τώρα θα πάω στο σπίτι, στο village. Πόσο δύσκολο είναι να ανέβεις. Δες τώρα. Στα βίντεο μου δεν βρίζω, αλλά άμα μ' αφήνετε να βρίζω, θα κατέβαζα ολόκληρες. Δεν σας έλεγα τώρα. Ωραία. Το κάνω να ετοιμάσω με πολύ πέτρα. Και θα μου χρειαστεί. Λοιπόν, δες μέσα. Θα βάλω να ψήνεται το τέτοιο, το αέριο. Λοιπόν, εδώ πέρα θα κλείσω μάλλον το βίντεο. Στο επόμενο βίντεο θα φτιάξουμε σπίτι. Εκτός αν το ξεχάσουμε και δεν νομίζω. Το στέκι της φαντγαρίδας έγινε παρελθόν. Τώρα αυτό είναι. Και στο άλλο επεισόδιο θα είναι το άλλο. Λοιπόν, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο, παιδιά. Τα λέμε στο επόμενο. Επίσης, για να κλείνει το βίντεο πρέπει να κάνω αυτό το πράγμα. Αυτό εδώ το πράγμα.